Νομίζω μέχρι τώρα τα πήγαμε θαυμάσια. Αλλά ξέρετε ότι ενώ η διαδρομή πάει καλά, πας σε ένα ταξίδι, ξαφνικά κάτι συμβαίνει και η ζωή περνάει από εκεί που ήταν στη χαρά, Και εμείς ξέρετε ότι έχουμε μάθει πάρα πολύ με το ψέμα. Από μικρή μαθαίνουμε το ψέμα. Στο σπίτι διδασκόμαστε το ψέμα. Δεν είναι μέσα η μαμά μου. Εγώ έλεγα, μου είπε η μαμά μου να σας πω, δεν είναι μέσα. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε την αλήθεια γυμνή. Εμείς και εγώ, από την αρχή είπα, πιστεύω τους συγγενείς των νεκρών, τους ανθρώπους που έχασαν τα παιδιά τους, γιατί αυτοί είναι οι μόνοι που δεν έχουν κανένα απολύτως συμφέρον. Και άρα αυτοί μαθαίνουν την αλήθεια. Αυτοί ξέρουν την αλήθεια, αυτοί νιώθουν την αλήθεια, τους τη λένε τα παιδιά τους. Κάθε βράδυ επί 2 χρόνια. Είναι εδώ ο Παύλος Ασλανίδης, η Μαρία Ντόλκα, που είναι η μητέρα της Αναστασίας Παπαγγελή, που ήταν 18 ετών, η μικρότερη στην ηλικία φοιτήτρια. Είναι εδώ μαζί με τον σύζυγό της, τον κύριο Παπαγγελή. Είναι ο Βασίλης Χατζηχαραλάμπους, πατέρας του 29χρονου βοηθού ελεγκτή υπαλλήλου του τρένου της γραμμής Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Ο Παναγιώτης ήταν πατέρας ενός μικρού παιδιού. Επειδή ήμασταν όλοι εκεί για αυτό που συμβαίνει, τους κάλεσα για να μάθω κι εγώ κάποια πράγματα από αυτούς. Παύλο, μπορείτε να έρθετε. Τώρα σαν να κυματίζει σήμερα. Γεια σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Παύλο, εσείς πότε μάθατε καταλάβατε τι έχει γίνει? Φέρ' το λίγο πιο κοντά να σ' ακούμε. Εμείς καταλάβαμε τι έχει γίνει τα ξημερώματα της 1ης Μαρτίου. Όταν φτάσαμε στο νοσοκομείο της Λάρισσας και είδαμε ότι τα παιδιά μας δεν ήταν στις λίστες από τα νοσοκομεία. Αλλά πάλι ελπίζαμε ότι μήπως είχε γίνει κανένα θαύμα, μήπως ήταν κάπου αλλού, μήπως είχαν πάρει κανένα λεωφορείο και φύγανε. Αλλά τελικά, περνώντας οι μέρες, ήμασταν 4 μέρες εκεί, εμείς. Άλλοι από την πρώτη μέρα μάθανε, εμείς περιμέναμε 4 μέρες. Θα σου πω την αλήθεια, δεν πίστεψα τίποτα από την αρχή από όλα όσα είπαν, γιατί είχαν πολλές πληροφορίες για το τι έγινε και για την έκρηξη και για τη φωτιά. Από την αρχή. Από την αρχή. Όπως από την αρχή είδαμε και την πρόεδρο της Δημοκρατίας που πετούσε τα λουλούδια και τη βάλαν να κάνει θεατρική παράσταση. Και την ώρα που πετούσε τα λουλούδια στο καμένο το κουπέ που ήταν τα παιδιά μας εκεί, ήταν μέσα διασώστης και τα έφαγε στο κεφάλι. Πότε θα το ακούω αυτό? Πολλά θα ακούσεις πρώτη φορά. Πολλά θα ακούσεις πρώτη φορά, Λάκη. Πώς ένα έμαθα κιόλας ότι αυτά δεν ήταν φιαλίδια αίμα. Όχι, δεν ήταν φιαλίδια και μου το είπε ο ιατροδικαστής της Λάρισσας ότι ήταν
Γενετικό υλικό. Ήταν γενετικό υλικό που είχαν πάρει από όλους τους ανθρώπους που σκοτωθήκανε και ξαφνικά ήρθε μια απόφαση του ανακριτή να τα καταστρέψουν. Θέλω να πω κάτι γιατί είναι των ημερών, να μου επιτρέψεις. Θα πάτε, θα πείτε. Ναι. Εδώ μιλούμε. Λένε, συζητάνε τώρα για προανακριτικές και τέτοια. Και φαγώνεται η αντιπολίτευση για ένα κίνημα που κάναν οι πολίτες, οι απλοί άνθρωποι όλων των ηλικιών, από 3 χρονών μέχρι 80, βγήκαν στους δρόμους. Αυτό το κίνημα ανήκει στους Έλληνες και σε κανένα κόμμα της αντιπολίτευσης. Σε κανένα. Συμφωνώ μαζί σου. Είναι δικό σας, είναι δικό μας, είναι όλων των Ελλήνων. Σε όλο τον κόσμο. Γιατί όλος ο κόσμος όπου υπάρχει Έλληνας ξεσηκώθηκε. Και θέλω να πω ότι προανακριτική θα κάνετε μόνο για να παραπέμψετε τον Τριαντόπουλο και όλους τους υπόλοιπους στην τακτική δικαιοσύνη. Τίποτα άλλο. Άλλον δολοφόνο δεν θα χειροκροτήσετε μέσα στη Βουλή. Τέλος. Θέλω να σου πω ότι τώρα που το άκουσα, σκέφτομαι ότι το βάζω στα κόμματα για να αρχίσουν μετά να μιλάνε το κόμμα υποκοινή. Έτσι θέλουν να διασπάσουν τον κόσμο. Γι' αυτό πολύ σωστά το είπες, αυτό ανήκει στον κόσμο. Ο κόσμος τιμάει τα παιδιά τους. Τα Έτσι παιδιά ακριβώς. μας, τα παιδιά σας. Πες μου... Θα ξανά... Εσύ, τι είναι από αυτό που έμαθες από αυτή την ιστορία, τι είναι αυτό που σε σοκάρισε, ενώ όχι ο θάνατος, δεν λέω αυτό που έμαθες μετά. Πώς πλησίαζες την αλήθεια για αυτό που έγινε στο παιδί σου. Είναι πολύ μεγάλος δρόμος. Τους πρώτους 6 μήνες, με την αφωνία που υπήρχε και στα μέσα ενημέρωσης και στις τηλεοράσεις, νομίζαμε ότι δεν έχει συμβεί. Νομίζαμε ότι ζούμε έναν εφιάλτη. Δεν άκουγες πουθενά τη λέξη τέμπη ή τρένα. Νομίζαμε ότι θα ξυπνήσουμε το πρωί και θα είναι ένας εφιάλτης. Ότι θα πάμε στο δωμάτιο του παιδιού μας και θα το βρούμε εκεί. Και τώρα μαθαίνουμε ότι όλο αυτό ήταν μια σκηνοθεσία. Ένα στημένο έργο κάποιων ανθρώπων. Κάποιου Γκρίνμπεργκ, του Πρωθυπουργού μας. Και προσπαθώ να καταλάβω 2 χρόνια γιατί μας εμπέζουν. Γιατί μας χλευάζουν, γιατί μας ειρωνεύονται. Τα παιδιά μας χάσαμε και ζητάμε να μας πούνε γιατί τα χάσαμε. Γιατί ρε παιδιά. 2 χρόνια δεν έχουμε πάρει απάντηση. Δεν θα βγει κάποιος να μας πει. Ρωτάω τον Πρωθυπουργό. Γιατί έχασα το παιδί μου. Τι έφταξε. Οι τεχνικές εταιρείες που δεν έκαναν καλά τη δουλειά τους. Ο σταθμάρχης που δεν του δώσατε κανένα εργαλείο να κάνει τη δική του δουλειά. Ποιος έφταξε και συνέβη αυτό που συνέβη. Και εντάξει, αυτό συνέβη. Όλο αυτό που έγινε μετά, με τη φωτιά, με όλη αυτή την παρανοϊκή προσπάθεια να μην ακουστεί τίποτα για τα τέμπη, να μην κατηγορηθεί κανένας. Πρέπει να είναι πρωτάκουστο στα δικαστικά χρονικά, μετά από μια τέτοια τραγωδία, να έχουν περάσει 2 χρόνια και δεν είναι κανείς τιμωρημένος. Γρατζουνάς στο αυτοκίνητο του γείτονα και τραβολογιάζει 6 μήνες στα δικαστήρια. Και πέθαναν 57 νέοι άνθρωποι, λες και γύρισε τα ανάποδα ένα βαγόνι με αμοχάλικο. Λες και δεν έγινε τίποτα. Ποιος φταίει γι' αυτό. Εμείς φταίμε που φωνάζουμε και λέμε να βρεθούν αυτοί που έφτεξαν. Δεν θέλουμε κάτι παραπάνω. Να βρεθούν αυτοί που έφτεξαν και να πληρώσουν όσο έφτεξαν. Κύριε Λαζόπουλε, θα μου επιτρέψετε να βγω λίγο εκτός θέματος. Πείτε ότι... Θα ήθελα, αν συμφωνείτε όλοι μαζί, να στείλουμε ένα μήνυμα να συμπαρασταθούμε και να δείξουμε την αλληλεγγύη μας στους συμπολίτες μας νησιώτες
που έχουν ξεσπιτωθεί αυτές τις μέρες και να τους πούμε ό,τι καλύτερο είναι για να επιστρέψουν στα σπίτια τους. Εγώ δεν θέλω να πω πολλά, τα έχουμε πει όλα και τα ακούει και όλος ο κόσμος. Εγώ ένα μήνυμα θέλω να στείλω. Καταρχήν να ευχαριστήσω εσάς τον κόσμο που είστε μαζί μας και μας δίνετε δύναμη. Το δεύτερο είναι ότι τα παιδιά μας οδηγούν και μας κατευθύνουν και μας δίνουν δύναμη για να μπορέσουμε να τους δικαιώσουμε. Και ένα τρίτο θέλω να πω, ότι οι γονείς και ειδικά οι μητέρες που χάνουν παιδί γίνονται και λέγονται αγίες. Όταν λοιπόν έχουμε μαζί μας εσάς τον κόσμο, τους αγγέλους μας πάνω και τους Άγιους μαζί μας και απέναντί μας έχουμε τη διαφθορά, τη συγκάλυψη, την αδιαφάνεια και όλα τα άλλα, ναι, θέλω να πω κύριοι πολιτευτές, πολιτικοί της Ελλάδος που μας ακούτε, ότι εμείς είμαστε στη σωστή πλευρά της ιστορίας και η ιστορία διδάσκει ότι στο τέλος θα δικαιωθούμε και θα δικαιώσουμε αυτές τις 57 ψυχές. Τίποτα άλλο. Θέλω να μας πεις κάτι τελευταίο. Πού νομίζεις ότι... Γιατί στήθηκε αυτό όλο το σοου και ό,τι θέλεις στους άνθρωπους που θα είναι και στις 28 είναι το... 28 και στις 7 είναι τώρα μεθαύριο οι φοιτητές σε όλη την Ελλάδα, καταλήψεις παντού, συλλαλητήρια, πορείες, συγκεντρώσεις. Εγώ το τελευταίο που θέλω να πω είναι δεν αντέχω να βλέπω τους υποκριτές, τους πολιτικούς από όλα τα κόμματα. Βέβαια από όλα. Από όλα τα κόμματα. Πάντα ήμουν έτσι. Δεν έγινα τώρα. Απλά προχθές είδα αποσπάσματα και αυτά που είδα τώρα που είπε ο Πρωθυπουργός. Σε 39 λεπτά είπε 34 εγώ. Δεν ανέλαβε ένα εγώ, αναλαμβάνω την ευθύνη. Ανεξήγητο. Ανεξήγητο. Και μετά είπε ότι όλα γίναν καλά. Αφού δεν αναλαμβάνεις ευθύνη, πώς γίνανε όλα καλά. Και αφού γίναν όλα καλά, γιατί δεν έστειλες ιατροδικαστές να στηθεί νεκροτομείο επιτόπου και έστειλες τις φαγάνες 4 η ώρα το πρωί και έχουμε βίντεο ντοκουμέντα και τα λέμε, δεν λέμε τίποτα από το μυαλό μας. Και μαζεύανε τα απομεινάρια από τα παιδιά τα καμένα και τα πετούσαν στα χωράφια από εδώ και από εκεί στη Λάρισα. Τα γνωρίζω όλη η Λάρισα. Τα γνωρίζει όλη η Λάρισα, τα γνωρίζει όλη η Ελλάδα και δεν μας έχουν απαντήσει ποτέ γιατί το κάνανε αυτό. Και επειδή αναφέρθηκες και στην αρχαία Ελλάδα, στην αμαχία των Αργινουσών, το 404, οι Αθηναίοι νικήσανε τους Σπαρτιάτες, αλλά δεν μαζέψανε τους νεκρούς τους από τη θάλασσα. Όταν γυρίσαν στην Αθήνα, 8 στρατηγοί δικαστήκανε και εκτελεστήκανε. Γιατί μείναν τα παιδιά τους άταφα. Άταφα είναι και τα δικά μας τα παιδιά. Δεν έχουμε πάρει τίποτα. Σας ευχαριστώ. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εδώ στο Σαντήρι θα υπάρχει πάντα ένα βήμα και ένας χώρος για σας όπου το θελήσετε. Πάντα είναι ανοιχτό και είναι ανοιχτή και η καρδιά μας και είδατε ότι οι άνθρωποι δεν χρειάζεται να κάνω κάτι ούτε να πω τίποτα. Αυθορμήτως. Θα παρακαλέσω την Νατάσα να τελειώσουμε με ένα τραγούδι που να πούμε για όλη αυτή τη βραδιά, για όλο αυτό που ακούσαμε, για όλο αυτό που ζούμε, Νατάσα. Αυτοί οι άνθρωποι δίνουν το πρόσταγμα και όλη η κοινωνία ακολουθεί. Είναι μαζί τους, είναι ασπίδα. Μέχρι το τέλος θα φωνάζουμε δικαιοσύνη για αυτούς τους ανθρώπους. Κάποιοι διαλέγουν τα κέρδη τους, εμείς διαλέγουμε τους νεκρούς και τους ζωντανούς μας. Έτσι θα τελειώσουμε παρέα. Κάτσε.
τελευταίο βράδυ μου. Απόψε το περνάω κι όσοι με πίκραναν πολύ, τώρα που φεύγω απ' τη ζωή, όλους τους συγχωρνάω. Όλα είναι ένα ψέμα, μια ανάσα, μια πνοή, σαν λουλούδι κάποιο χέρι θα μας κόψει μια αυγή. Εκεί που πάω δεν περνά, το δάκρυ και ο πόνος, τα βασανά και οι καημοί εδώ θα μείνουν στη ζωή και εγώ θα φύγω μόνος. Όλα είναι ένα ψέμα, μια ανάσα, μια πνοή, σαν λουλούδι κάποιο χέρι θα μας κόψει μια αυγή. Δυο πόρτες έχει η ζωή, άνοιξα μια και μπήκα, σεριάνισα ένα πρωινό κι ώσπου να έρθει το δειλινό, από την άλλη βγήκα. Όλα είναι ένα ψέμα, μια ανάσα, μια πνοή, σαν λουλούδι κάποιο χέρι θα μας κόψει μια αυγή. Καληνύχτα σας.